Σύλλογος Ποντίων Πολυκάστρου και Περιχωρών οι Ακρίτες 1966-2026. 60 χρόνια παράδοση, 60 χρόνια πολιτισμός. Τράπεζα Αίματος, 37ος χρόνος προσφοράς ζωής. Κυριακή 1η Μαρτίου 2026, η 124η αιμοδοσία. Γίνε και εσύ εθελοντής αιμοδότης. Δώσε κάτι ελάχιστο από τον εαυτό σου. Για ένα παιδί, για ένα γείτονα, για ένα φίλο. Η ζωή του κρέμεται από τη δική σου βοήθεια. Κυριακή 1η Μαρτίου 2026 από τις 9:30 το πρωί έως τη 1 το μεσημέρι στο σπίτι του Πόντου στο Πολύκαστρο. Ακρίτας κάστρο μετίζεν, Ακρίτας περιπολίνε. Ακρίτας έναν θανάτος θα ζει στους αιώνες, λέει. Ακρίτας ένας λαός πάντα θα ζει, Ακρίτας λέει.